Καλημέρα. Εγώ είμαι. Υπάρχει πρόβλημα. Τι πρόβλημα? Πήρε ο Γιούχα τηλέφωνο. Και ποιος είναι αυτός? Από τις Βρυξέλλες. Ο επικεφαλής του ERCC. Το παλιό Μικ που λέγαμε. Και τι θέλει? Ρώτησε αν θα γίνει καταβλισμός για τον πληθυσμό στη Στεφάνη, αν θέλουμε κάτι άλλο και πού θα πάνε τα πεζοπόρα. Καταβλισμός στη Στεφάνη δεν θα γίνει. Δεν είναι δυνατόν. Ξέρεις τι έγινε? Όχι, δεν ξέρω τι έγινε. Παρά τις προειδοποιήσεις, με το πρώτο φως της ημέρας οι κάτοικοι επέστρεψαν στο χωριό. Όσοι το είχαν εγκαταλείψει το βράδυ μετά την έκρηξη. Επέστρεψαν. Γιατί? Πολλοί αγνοούμενοι στην εγκατάσταση είναι συγγενείς και φίλοι τους. Έχει πολύ κόσμο από τη Στεφάνη, τα Σκούρτα και την Πύλη που δουλεύει στην Προμήθειους Χόρμ. Στην Προμήθειους Κρόμ. Λογικό μου ακούγεται, αλλά επικίνδυνο. Λογικό ξελογικό, εγώ δεν ξέρω. Έχει μαζευτεί όμως πάρα πολλοί κόσμος. Στα τελευταία πεζοπόρα ο υπαρχηγός τα έχει ρίξει στο δυτικό μέτωπο για να κόψει την πρώτη φωτιά. Τις υπόλοιπες δυνάμεις ο Άρης Συνοφίτων τις έχει βάλει ανατολικά της Στεφάνης. Εκεί ξέρεις, απέναντι από το πυροφυλάκιο, για να μην τους κλείσει η δεύτερη φωτιά. Μάλιστα. Και τώρα ποιος ψάχνει? Ό,τι μπορούν κάνουν, αλλά οι κάτοικοι ψάχνουν από μόνοι τους στα σπίτια, κοντά στην εγκατάσταση. Τι να κάνουν? Ο κοινοτάρχης προσπαθεί, αλλά έχει έρθει πάρα πολλοί κόσμος στο μεταξύ. Γιατί το εργοστάσιο δεν μπορούν να το πλησιάσουν. Υπάρχει φωτιά και πυκνός μαύρος καπνός. Μάλιστα. Και τώρα τι γίνεται? Τι τώρα? Πες τους να φέρουν ό,τι έχουν. Ακόμα και σκυλιά. Γίνεται χαμός. Σκυλιά? Τι σκυλιά? Μονάδες δασοπυρόσβεσης είναι. GFFF modules είναι. Δηλαδή άμα χρειαστεί να κάνουν έρευνα δεν μπορούν να πάνε. Υπάρχει πρόβλημα.